Ο προσδιορισμός του έτους και των εποχών στην αρχαία Ελλάδα. Ένας τρίλος αναφέρει ότι οι Αρκάδες εκάφχοντο αφενός μένω ότι η ιερή πόλη τους, Λυκόσουρα, κτίστηκε πριν από το κατακλυσμό του Δευκαλίωνα. Αφετέρου δε ότι οι ίδιοι προηγούντο και αυτής της δημιουργίας της Ελλήνης. Για τον λόγο αυτόν οι Αρκάδες ονομάστηκαν από τον Αριστοτέλη Προσελλήνιοι και από τους Λατίνους συγγραφείς Προσέλληνες. Ο θρύλος αυτός βέβαια κατά πάσα πιθανότητα στηρίζεται στο γεγονός ότι πιθανώς οι πρώτοι Αρκάδες από όλους τους Έλληνες δημιούργησαν ημερολόγιο που βασιζόταν στο συνοδικό σεληνιακό μήνα. Πάντως, είναι γνωστό ότι μετά την κάθοδο των Δωριαίων στην Ελλάδα, οι πελασγοί διατηρήθηκαν αμιγώς μόνο στην ορεινή Αρκαδία. Γι' αυτόν τον λόγο οι Αρκάδες θεωρούσαν τους εαυτούς τους γηγενείς. Έτσι, μερικές από τις αρχαιότερες παραδόσεις συνεχίστηκαν και διατηρήθηκαν στην ορεινή περιοχή της Αρκαδίας, ενώ είχαν ουσιαστικά εξαφανιστεί στην υπόλοιπη Ελλάδα. Οι αρχαϊκές πηγές από τον ελλαδικό χώρο, όπως πύληνες πινακίδες του 13ου π.Χ. αιώνα, τα έργα του Ομήρου, του Ησίωδου και άλλα, αποκαλύπτουν τη χρήση των σεληνιακών μηνών από τις ελληνικές πόλεις κράτη. Ο Ησίωδος αναφέρει μεθόδους υπολογισμού του έτους βασισμένες στην παρατήρηση των λαμπρών άστρων. Στο έπος του «Έργα και ημέρε» αναφέρει ως χρόνον αμιμήτου θερισμού την περίοδο που το ανοιχτό μήνος των Πλιάδων ήταν ορατό με γυμνό μάτι, λίγο πριν την αυγή, ενώ ως χρόνος οργώματος την περίοδο λίγο μετά την παροδική εξαφάνιση των Πλιάδων, των Ιάδων και του αστερισμού του Ορίωνα από τον ουρανό. Έργα και ημέρε 383, 384, 614 Παύλα 616. Επίσης, ο Ησίωδος συμβουλεύει τους γεωργούς να αλωνίζουν τα στάχια όταν πρωτοεμφανίζεται ο Ορίωνας, ένας αστερισμός που πολλοί αρχαίοι συγγραφείς θεωρούσαν ως ημερολογιακό δείκτη. Αυτό βασιζόταν στο γεγονός ότι η ανατολή του κατά τις πρωινές ώρες συνέπεπτε με την αρχή του καλοκαιριού, ενώ η ανατολή του τα μεσάνυχτα συνέπεπτε με την αρχή της συγκομιδής των σταφυλιών. Τέλος, η ανατολή του κατά τις απογευματινές ώρες υποδείκνυε ότι πλησίαζε η ψυχρή εποχή του χειμώνα. Ο Ιπποκράτης αναφέρει τις Πλιάδες και είχε επισημάνει ότι το διαιρούσαν το έτος σε 4 εποχές, που βέβαια σχετιζόταν με τη θέση του ωραίου αυτού ανοιχτού μήνους στον ουρανό. Το καλοκαίρι άρχιζε με την εμφάνιση των Πλιάδων και διαρκούσε μέχρι την ανατολή του Αρκτούρου, του λαμπρότερου άστρου του αστερισμού του Βοώτη. Το φθινόπωρο διαρκούσε μέχρι την Εσπερία δύση των Πλιάδων, ενώ τότε ακριβώς άρχιζε ο χειμώνας, που τελείωνε την εαρινή ησημερία. Κατόπιν άρχιζε η εποχή της Άνοιξης που διαρκούσε μέχρι την ανατολή των Πλιάδων. Ο λαός για τον προσδιορισμό των εποχών του έτους χρησιμοποιούσε ένα πλήθος φαινομένων που παρατηρούσε στη φύση. Ο Ησίωδος αναφέρει πολλά από αυτά, όπως τις κραυγές των αποδημητικών γερανών, οι οποίοι προανάγελαν τόσο την περίοδο του οργώματος όσο και την έναρξη της εποχής της σποράς, την αναρρίχηση των σαλιγκαριών στα φυτά, η οποία έδειχνε το τέλος του σκαψίματος των αμπελιών και άλλα. Αυτή η ταυτόχρονη χρησιμοποίηση πολιτικών και φυσικών ημερολογιών είναι χαρακτηριστικός τρόπος υπολογισμού του χρόνου από τους αρχαίους Έλληνες. Κατά τους κλασικούς χρόνους και μετέπειτα, οι μήνες, οι ονομασίες των οποίων σχετίζονταν με τις γιορτές προς τιμή των ελληνικών θεοτήτων και βασίζονταν στον συνοδικό σεληνιακό μήνα, άρχιζαν από τη στιγμή που πραγματοποιείται η φάση της Νέας Ελλήνης.